Χαίρετε. Είμαι η Μερθέδες Ορτίθ, είμαι η καθηγήτρια αρχαιοελληνικών στο Λύκειο που λέγεται η Escuela Campoamor Rodríguez στην Σαραγώσα και είμαι η καθηγήτρια που συντονίσω το πρόγραμμα Εράσμους με εσάς, με την Ρόδο. Και είμαι μια καθηγήτρια που θα ταξιδέψω στην Ρόδο το Απρίλιο. Θέλω να σας δείξω το Λύκειο μου λιγάκι. Πάμε. Πάμε μέσα. Όπως βλέπετε, το Λύκειο μας είναι πολύ μεγάλο και καινούριο. Είναι σε μια γειτονιά που είναι καινούρια στη Σαραγώσα, στην πόλη. Μένουν πολλοί νέοι με μικρά παιδιά και γι' αυτό έχουμε πολλούς μαθητές. Έχουμε τώρα 840 μαθητές και 80 καθηγητές. Έχουμε 2 κτίρια, εδώ είναι το γυμνάσιο πάνω κάτω και στο άλλο κτίριο έχουμε το Λύκειο, γιατί στην Ισπανία είναι μαζί το γυμνάσιο και το Λύκειο. Τα παιδιά είναι από 12 χρονών μέχρι 18 χρονών. Τα παιδιά με τα οποία θα έρθω στην Ελλάδα είναι τα παιδιά που κάνουν αρχαιοελληνικά στην Β' Λυκείου, είναι 16-17 χρονών. Εγώ είμαι η καθηγήτρια αρχαιοελληνικών, συντονίσω όλο το πρόγραμμα. Όπως βλέπετε και ακούτε, ξέρω ελληνικά, πάνω κάτω καλά. Και έχω μεγάλη εμπειρία με τα Εράσμους προγράμματα. Για 4 χρόνια πήγα στη Θεσσαλονίκη με ένα Εράσμους πρόγραμμα και έχω κάνει πολλές συνεργασίες με κάποια λύκεια, με κάποια σχολεία στην Ελλάδα. Τώρα είναι στις αίθουσες, δεν μπορώ να σας δείξω μια αίθουσα, αλλά πάμε τώρα σε μια αίθουσα που είναι διαφορετική. Αυτή είναι η αίθουσα που λέμε εμείς η αίθουσα του μέλλοντος. Σε αυτή την αίθουσα, όταν έρθουν στο Λύκειο μας μαθητές από το εξωτερικό, εδώ κάνουμε πολλές δραστηριότητες και έχουμε, για παράδειγμα, σε αυτό το μέρος μπορούμε να κάνουμε βίντεο με chroma key. Και εδώ έχουμε μια μηχανή για να κάνουμε εκτυπώσεις σε 3D. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη μας. Λέγεται βιβλιοθήκη Magdalena Lasala. Η Magdalena Lasala είναι μια συγγραφέας πολύ γνωστή στην Σαραγώσα. Πάμε μέσα. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη μας. Στα διαλύματα οι μαθητές μπορούν να έρθουν εδώ για να διαβάσουν, για να μιλήσουν, για να κάνουν δραστηριότητες και επίσης καμιά φορά κατά τα μαθήματα ερχόμαστε εδώ για να κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Στην Β' τάξη Λυκείου με τους μαθητές που είναι υποψήφοι για να έρθουν στην Ελλάδα και θέλουν να σας τους συστήσω. Γεια σας, καλημέρα. Hi, we are very excited to meet you and we are looking forward to work with you. Με λένε JJ. Με λένε Λουθία. Με λένε Ναγιάρα. Με λένε Σέιλα. Με λένε Χούλια. Με λένε Σαράι. Με λένε Αλεχάνδρο. Τα λένε. Οι μαθητές μου
είναι ενθουσιασμένοι για την συνεργασία μας και ανυπομονούν να έρθουν στην Ελλάδα για να σας εγνωρίσουν. Αυτό είναι ένα άγαλμα του ζωγράφου Φρανσίσκο δε Γόγια. Ήταν ένας ζωγράφος πολύ γνωστός σε όλο τον κόσμο και γεννηθήκε σε ένα χωριό κοντά στην Σαραγώσα. Έχουμε στην πόλη ένα μουσείο με πολλούς πίνακες από αυτό το ζωγράφο και εδώ θέλω να σας πω ότι εγώ λατρεύω την Ελλάδα. Πάω κάθε χρόνο το καλοκαίρι για να κάνω διακοπές στο νησί σας, στην Ρόδο. Πήγα 3 φορές. Αγαπάω πολύ αυτό το νησί. Είναι ιδιαίτερο νησί, είναι πολύ όμορφο νησί και θα ήθελα να έρθετε εσείς, αν μπορείτε, εδώ στην Σαραγώσα,